Πάμε να δούμε τώρα το τι ακριβώς έχει συμβεί με τον ψυχολόγο της Ελλάς. Χθες είπαμε ότι ολοκληρώθηκε η δίκη στα ασφαλιστικά μέτρα τα οποία έχει καταθέσει η συγκεκριμένη κυρία, η οποία εμπλέκεται σε αυτό το κύκλωμα των πλαστών γνωματεύσεων και στις οποίες βέβαια εμπλέκονται και διάφοροι άλλοι λειτουργοί και συλλειτουργοί της δικαιοσύνης. Μέσω των ασφαλιστικών μέτρων επιθυμούσε την φήμωσή μας. Επιθυμούσε να σταματήσουμε την έρευνα. Επιθυμούσε ουσιαστικά να βάλει ένα στόπ στην ελευθεροστομία και στην ελευθεροτυπία. Ήταν μια μακρά συζήτηση, η οποία ξεκίνησε στις 10 η ώρα το πρωί και ολοκληρώθηκε γύρω στις 3:30. Συνηθίζεται στα ασφαλιστικά αυτό το πράγμα, 5 ώρες η διαδικασία? Δεν συνηθίζεται. Άρα είχε πολύ ενδιαφέρον. Είχε πολύ ενδιαφέρον. Θέλω να πω ότι παραστάθηκαν και μπαμπάδες οι οποίοι κατέθεσαν. Μπαμπάδες οι οποίοι, φίλες και φίλοι, είχαν καταστεί κατηγορούμενοι. Μπαμπάδες οι οποίοι όχι μόνο καταστάθηκαν κατηγορούμενοι και σύρθηκαν στα δικαστήρια, αλλά στο τέλος της ημέρας κηρύχθηκαν και αμετακλήτως αθώοι, ομόφωνα μάλιστα, και είχαν συρθεί στα δικαστήρια εξαιτίας των γνωματεύσεων που έδινε δεξιά και αριστερά η συγκεκριμένη ψυχολόγος. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους από τα βάθη της καρδιάς μου, όλους όσοι παραστάθηκαν χθες στα δικαστήρια και αυτούς οι οποίοι κατέθεσαν. Από την άλλη, πρέπει να πούμε ότι κατέθεσε και ένας αστυνομικός μάρτυρας υπεράσπισης της συγκεκριμένης ψυχολόγου. Εγώ το είπα και χθες. Σε οποιαδήποτε άλλη χώρα, ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης, σεβόμενο πάντα το τεκμήριο της αθωότητας του εκάστοτε προσώπου, θα έχει τη δυνατότητα, γιατί μιλάμε για ένα θέμα το οποίο άπτεται του δημοσίου συμφέροντος. Είπαμε και χθες και το αναδείξαμε ότι 4% των παιδιών είναι αυτή τη στιγμή αποξενωμένα από τον έναν ή τον άλλον γονέα. Σε αυτή την υπόθεση, λοιπόν, αυτό το οποίο πρωτεύει είναι το δημόσιο συμφέρον. Και ξέρετε ότι συνεχίζω και λαμβάνω καταγγελίες για πολλούς λειτουργούς δικαιοσύνης, δηλαδή δικηγόρους, τους οποίους δυστυχώς δεν μπορούμε να ονοματίσουμε, όμως πρωταγωνιστούν σε αυτό το κύκλωμα και είναι καταγεγραμμένα τα πάντα από το ιστορικών υποθέσεων, πώς à la carte παίρνανε γνωματεύσεις χωρίς να εξετάσουν τον έναν ή τον άλλον γονέα, χωρίς καν να εξετάσουν το παιδί. Ξέρετε ότι έφυγε μία πελάτησά μου γιατί αρνήθηκα να κάνω τα κόλπα. Αυτό της το χρωστάω να το πω. Μου λέει: κάποιοι άλλοι συνάδελφοί σου με συμβούλεψαν για κόλπα. Γιατί δεν τα κάνεις? Να πας, με χαρά μου της λέω. Εγώ δεν κάνω κόλπα. Τα κόλπα αυτά τα οποία είναι γνωστά. Τι σας είπε αυτή δηλαδή η εντολέα? Τα κόλπα. Να μην βλέπει τον πατέρα. Τα κόλπα. Δεν θέλησα ούτε να ακούσω. Μόνο που άλεξα τη λέξη ότι κάποιοι άλλοι με συμβούλεψαν και εσύ γνωστή δεν ξέρεις τίποτα από αυτά. Και ούτε με ενδιαφέρει, λέω, να μάθω. Τι την είχαν συμβουλεύσει, δηλαδή, να πάει έτσι, να πάρει υπάρχει ένας ευτυχώς οι άνθρωποι που έρχονται καταλαβαίνουν όλοι και το γραφείο μου ασχολείται με αυτό, ότι θα πρέπει να καταλάβεις ότι αν δεν υπάρχει πρόβλημα, το παιδί δεν το κάνεις μόνος σου. Κανείς δεν το κάνει μόνος σου. Το κάνει με 2 γονείς. Άρα και οι 2 γονείς θα πρέπει να συμμετέχουν και καλό είναι για το ίδιο το παιδί. Αφήστε το δικό σας. Το παιδί να μεγαλώσει έχοντας τους ανθρώπους που το αγαπάνε και όχι με μίσος προς τα κάποιον. Γιατί αυτό το μίσος δεν φεύγει ποτέ. Αν λοιπόν πάμε να κάνουμε κόλπα, γιατί για ανεξήγητους λόγους δεν πρέπει. Τι κόλπα όμως, δηλαδή, σας είπα να πάει σε συγκεκριμένο ψυχολόγο? Προφανώς. Τα κόλπα είναι γνωστά. Τα κόλπα είναι γνωστά. Είναι γνωστά. Τα κόλπα είναι γνωστά. Τα κόλπα είναι γνωστά. Είπες ότι κατέθεσε αστυνομικός ως μάρτυρας υπεράσπισης. Ναι, μάρτυρας. Ναι. Μάλιστα. Αστυνομικός. Αστυνομικός. Επειδή σύμφωνα με πληροφορίες ολοκληρώθηκε η ΕΔΕ. Ναι. Και σύμφωνα με πληροφορίες παραπέμπεται η κυρία με το ερώτημα της απόταξης. Ναι, τα προβάλαμε αυτά. Δεν ξέρω αν κλήθηκε αυτός ο αστυνομικός να καταθέσει, αν προτάθηκε από την κυρία αυτή να καταθέσει και στα πλαίσια της ΕΔΕ ως μάρτυρας. Δεν τα γνωρίζω. Αλλά επειδή εδώ έχει δημιουργηθεί ένα τεράστιο θέμα, θα πρέπει και η Υπηρεσία Ιστορικών Υποθέσεων να το δει και αυτό το θεματάκι. Γιατί, εντάξει, ο καθένας έχει δικαίωμα να παρίσταται ως κάνουμε έρευνα και γι' αυτό κατηγορίας ή υπεράσπισης κάποιου ανθρώπου. Αλλά όταν υπηρετεί όμως σε κάποιες κρίσιμες υπηρεσίες, π.χ. δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος, παράδειγμα, δεν ξέρω πού υπηρετεί ο άνθρωπος και δεν ξέρω καν ποιος είναι και δεν θέλω ούτε να τον μάθω. Εμείς ξέρουμε. Θα πρέπει να κινηθούν και σε αυτή την κατεύθυνση, γιατί, Υπουργέ μου, κάτι δεν μ' αρέσει στο όλο σύστημα. Και ξέρεις τι εννοώ. Μήπως έχουν σβηστεί και τίποτα πιστήρια, Αυτά θα πρέπει να αναζητηθούν και να ανακτηθούν αν υπάρχουν. Έτσι. Ο καθένας λοιπόν, και να δούμε και με ποια εντολή έχουν σβηστεί οι διάλογοι σε Viber και τα λοιπά. Αν με επιτρέπετε, τα ασφαλιστικά ήταν για να σταματήσει η εκπομπή, να ασχολείται για το. Ναι, πρέπει να σταματήσουμε. Να σταματήσει. Να μην ξανασχοληθούμε ποτέ.
Ποτέ. Μα δεν μιλάτε προσωπικά για το άτομο που είναι στην προσωπικότητά της. Μιλάτε για γεγονότα ακριβώς δημοσιοδικαίου. Δεν είναι ότι είναι προσβάλλον. Για να καταλάβετε πολλά τι ζητεί η συγκεκριμένη ψυχολόγος Ελλάς. Τι ζητεί και εκείνη και η συλλειτουργή και οι προστάτες τους οποίους έχει εντός και εκτός της δικαιοσύνης. Πάμε να δούμε τι κατέθεσαν. Μισό λεπτό, κύριε Κατερινόπουλο, να δούμε το βίντεο, να καταλάβετε, και σε λίγη ώρα θα το ανοίξουμε το θέμα. Έχουμε να πούμε πολλά. Παρακαλώ. Σε σκηνικό εκφοβισμού και έντασης εκδικάστηκαν χθες, Δευτέρα 28 Απριλίου, τα ασφαλιστικά μέτρα που είχε καταθέσει η ψυχολόγος της Ελλάς μέσω του δικηγόρου της Γιάννη Απατσίδη κατά του δημοσιογράφου και παρουσιαστή Πέτρου Κουσουλού και της αρχισυντάκτηρας των υποθέσεων Φωτεινής Χρυσικάκη. Την ίδια ώρα, σε βάρος της πρώην ψυχολόγου αξιωματικού, διεξάγεται προκαταρκτική έρευνα για κακούργημα, καθώς φέρεται να έχει εκδώσει ψευδείς γνωματεύσεις κακοποίησης ανηλίκων κατά παραγγελία, με στόχο την αφαίρεση της επιμέλειας από πατεράδες. Η μαραθώνια διαδικασία ξεκίνησε στις 9 το πρωί και ολοκληρώθηκε λίγο πριν τις 5 το απόγευμα, με τον Γιάννη Απατσίδη να ζητά από το δικαστήριο να διεξαχθεί η δίκη και κλεισμένων των θυρών, επικαλούμενος στην ευαισθησία των θεμάτων που αφορούν ανήλικα παιδιά, και αιτήθηκε την επιβολή χρηματικού προστίμου ή ποινή κράτησης 1 μήνα σε περίπτωση παραβίασης των όρων. Τα αιτήματα απορρίφθηκαν και η διαδικασία εξελίχθηκε κανονικά. Πρώτος μάρτυρας υποστήριξης της κατηγορίας ήταν άτομο σε βάρος του οποίου εκκρεμεί ποινική δίωξη, καθώς κατηγορείται ότι διέγραψε κρίσιμα αρχεία της εμπλεκόμενης αξιωματικού. Στη συνέχεια, κατέθεσε ο δημοσιογράφος Σωτήρης Κουλούδης, ο οποίος είχε αποκαλύψει το 2023 το σκάνδαλο με την εν λόγω ψυχολόγο και τις ψευδείς γνωματεύσεις. Έκρινα ότι το ζήτημα αυτό είναι δημοσίου ενδιαφέροντος και χρήζει ανάδειξης. Το 2023 που το δημοσίευσα, οι καταγγελίες ήταν κοντά στις 10. Από το ρεπορτάζ που έκανα, ενημερώθηκε το εσωτερικών υποθέσεων και ξεκίνησε η έρευνα. Στη συνέχεια, η εκπομπή του κυρίου Πέτρου Κουσουλού συνέχισε το ρεπορτάζ. Τα ρεπορτάζ που ανέδειξε είναι όλα βάσιμα και φέρουν τους κανόνες δημοσιογραφικής δεοντολογίας. Ως μάρτυρας για τη δράση της πρώην ψυχολόγου της Ελλάς κατέθεσε και πατέρας θύματης, ο οποίος αθώθηκε ομόφωνα σε όσα του καταλόγησαν για κακοποίηση των παιδιών του μέσω ψευδών γνωματεύσεων ή υποδιερεύνηση για κακούργημα αξιωματικός της Ελλάς. Παρά το γεγονός ότι το μεικτό ορκωτό δικαστήριο ομόφωνα έκρινε ένοχο το συγκεκριμένο πατέρα και εκδόθηκε αμετάκλητη απόφαση του Αριουπάγου, ο συνήγορος της ενολόγου ψυχολόγου προσπάθησε με παραπλανητικά αφηγήματα παρά με ερωτήματα να διασπείρει ψευδείς ειδήσεις και συκοφαντικούς χαρακτηρισμούς για τρίτα πρόσωπα μέσα στο χθεσινό δικαστήριο για τα ασφαλιστικά μέτρα. Ο δικηγόρος επέμεινε να διελύζει αμετάκλητες αθωτικές δικαστικές αποφάσεις, αναφέροντας κατά την εξέταση του συγκεκριμένου μάρτυρα λεπτομέρειες από άσχετες υποθέσεις που θα μπορούσε να γνώριζε κανείς μόνο εάν παραβίαζε προσωπικά δεδομένα. Η ενημέρωση και γνωστοποίηση από τον τύπο για την κακουργηματική δράση της εν λόγω ψυχολόγου έδωσε τη δυνατότητα σε ανθρώπους με αμετάκλητα αθωτικές αποφάσεις δικαστηρίων που μέχρι πρότινος έσκυβαν το κεφάλι εξαιτίας των μεθόδων της να αισθανθούν ότι δεν είναι μόνοι. Η δημοσιοποίηση των πεπραγμένων της μας βοήθησε να δούμε ότι υπάρχουν και άλλα θύματά της. Να ενωθούμε όσοι έχουμε αθωτικές αποφάσεις στα χέρια μας και να αναδείξουμε το βρώμικο και επικίνδυνο ρόλο της συγκεκριμένης ψυχολόγου με ανήλικα παιδιά, ώστε να αναλάβει η δικαιοσύνη και να σταματήσει την εγκληματική της δράση εις βάρος και άλλων μικρών. Στη συνέχεια κατέθεσε και η παιδοψυχολόγος Χριστίνα Μπογιατζή. Κατά τη διάρκεια της ακροματικής διαδικασίας, ο Γιάννης Απατσίδης λειτουργήσε περισσότερο ως εισαγγελέας παρά ως συνήγορος, καθώς ανέκρινε τους μάρτυρες για την αξιοπιστία τους ή όχι, σε μια προσπάθεια να ροκανίσει τον χρόνο και να αποπροσανατολίσει το δικαστήριο από το θέμα της δίκης, που ήταν τα ασφαλιστικά μέτρα κατά των δημοσιογράφων. Ο συνήγορος δεν περιορίστηκε εκεί. Απείλησε ανοιχτά τόσο μάρτυρες όσο και συνηγόρους με μηνύσεις και αναφορές, δημιουργώντας κλίμα εκφοβισμού μέσα στη δικαστική αίθουσα. Αυτά τα ωραία λοιπόν συνέβησαν χθες, φίλες και φίλοι, εντός της δικαστικής αιθούσης. Αναμένεται η απόφαση εντός τριμήνου, τετραμήνου, δεν ξέρω πότε θα βγει η απόφαση των ασφαλιστικών μέτρων. Ξέρετε ότι κολυσιεργεί όλη αυτή η διαδικασία. Υπήρξε ένα κλίμα εκφοβισμού, όπως μου το μετέφεραν και οι συνεργάτες μου, από μέρος του συλλειτουργού της δικαιοσύνης και συνηγόρου υπεράσπισης της κυρίας ψυχολόγου του κυρίου Ιωάννη Απατσίδη. Αλλά θέλω να πω κάτι και θα το καταστήσω σαφές για ακόμη μια φορά. Αυτή την έρευνα δεν θα τη σταματήσουμε. Και δεν θα τη σταματήσουμε εξαιτίας του γεγονότος ότι εδώ πέρα διακυβεύεται το μέλλον των παιδιών μας. Εδώ πέρα έχει διασαλευθεί η ψυχική τους και η ψυχολογική τους κατάσταση. Υπάρχουν παιδιά τα οποία αποπειράθηκαν να αυτοκτονήσουν. Είναι έγκλημα αυτό το οποίο έχει συμβεί.
Και δεν εμπλέκεται μόνο συγκεκριμένη ψυχολόγος, εμπλέκονται και άλλοι ψυχολόγοι, κυρία Ανάσογλου, γιατί ξέρουμε με ποιο τρόπο ενεργούν ορισμένοι πραγματογνώμονες εντός εισαγωγικών. Είναι σαν τα jukebox. Τους πληρώνεις και γράφουν ό,τι θέλουν. Και αυτό είναι έγκλημα. Πραγματικό βέβαια, έγκλημα. πάντα να προσέχουμε όλες τις απόψεις, γιατί ξέρετε πολύ καλά ότι έχουν συμβεί και από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, υπάρχουν καταστάσεις που χρησιμοποιούνται, εδώ είναι η ασφαλιστική δικλείδα, καταστάσεις που χρησιμοποιούνται μια από τον έναν, μια από τον άλλον. Ακριβώς. Και τα βλέπουμε, είναι πάρα πολύ άσχημο. Και το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να κάνει κανείς, ειδικά για μένα ως ψυχολόγο, είναι να φέρει τους γονείς κοντά. Και όταν δεν υπάρχουν βαριά ποινικά αδικήματα, γιατί όπως βλέπετε από την προηγούμενη υπόθεση, έχουμε και τέτοιες καταστάσεις, δυστυχώς δεν σέβονται τα παιδιά, θα πρέπει ο κάθε άνθρωπος να φέρει τους γονείς κοντά. Δεν μπορεί, εγώ το λέω και το ξαναλέω, να κτίζουμε καριέρες εις βάρος μικρών παιδιών.